Καλημέρα σας. Σήμερα στο πρώτο και παρθενικό μάθημα του Dreamweaver CS5, το οποίο θα μάθουμε βήμα προς βήμα, κεφάλαιο προς κεφάλαιο. Τι είναι το Dreamweaver? Είναι ένα πρωτοπόρο πρόγραμμα δημιουργίας ιστοσελίδων. Είτε το επάγγελμά σας αφορά τη δημιουργία website, είτε είναι κάτι που απλά σας αρέσει, το Dreamweaver σας προσφέρει όλα τα εργαλεία που χρειάζεται, ώστε τα αποτελέσματά σας να χαρακτηρίζονται από επαγγελματική ποιότητα. Λοιπόν, πάμε να δούμε αναφορικά δύο πραγματάκια για την HTML, γιατί στην ουσία το Dreamweaver είναι ένας επεξεργαστής HTML. Λοιπόν, από πού ξεκίνησε η HTML? Η HTML και το πρώτο πρόγραμμα περιήγησης δημιουργήθηκαν στις αρχές της δεκαετίας του 90 από τον Tim Berners-Lee, έναν επιστήμονα που εργάζεται στο εργαστήριο μοριακής φυσικής, στο CERN δηλαδή, έτσι, ή αλλιώς στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο για την Πυρηνική Έρευνα στη Γενέβη της Ελβετίας. Είχε σκοπό αυτή η τεχνολογία να είναι ένα μέσο για την κοινοχρησία των τεχνικών εργασιών και πληροφοριών μέσω του νέου τότε ίντερνετ. Μοιράστηκε όσα δημιούργησε για HTML και προγράμματα περιήγησης δημοσίως, προκειμένου να καταφέρει να πείσει την επιστημονική κοινότητα και άλλους να τα υιοθετήσουν και να εμπλακούν και αυτοί στην ίδια ανάπτυξη. Και αυτοί οι ίδιοι στην ανάπτυξή τους. Το γεγονός ότι δεν προστάτευσε τις δημιουργίες του με καταχώρηση των πνευματικών δικαιωμάτων του και ότι δεν προσπάθησε να πουλήσει το έργο του αποτέλεσε την απαρχή ενός νέου κινήματος για την ελεύθερη διακίνηση και συντροφικότητα στο web, κάτι που συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Η γλώσσα που δημιούργησε ο Berners-Lee πριν από περίπου 20 χρόνια ήταν μια πολύ απλή κατασκευή από αυτή που χρησιμοποιούμε και σήμερα, έτσι. Αλλά η HTML εξακολουθεί να είναι εκπληκτικά εύκολη για να τη μάθει κανείς. Η HTML αποτελείται από λιγότερα από 100 στοιχεία κώδικα, όπως HTML, head, body, H1, P και άλλα πολλά. Λοιπόν, μην μακρηγορούμε. Αυτά είναι 5 πραγματάκια που πρέπει να ξέρετε για την HTML. Ας αρχίσουμε το μάθημα, δηλαδή την κατασκευή ιστοσελίδων με Dreamweaver. Η ιδέα της σύνταξης κώδικα μπορεί να ακούγεται δύσκολη, αλλά η δημιουργία μιας ιστοσελίδας είναι στην πραγματικότητα πάρα πολύ εύκολη. Πολύ πιο εύκολη από όσο πιστεύετε. Λοιπόν, ανοίγουμε ένα WordPad. Εγώ τα έχω ετοιμάσει ήδη, βήμα προς βήμα, έτσι. Ανοίγουμε ένα WordPad και γράφουμε 5 απλές γραμμές, ούτε καν. Λοιπόν, ανοίγουμε, γράφουμε HTML, κλείνουμε με την ετικέτα κλεισίματος, αυτήν. Enter, ανοίγουμε, πληκτρολογούμε body, κλείνουμε. Welcome to my first page. Και η ετικέτα κλεισίματος είναι πάλι ίδια, body και HTML, με τη διαφορά το ότι εδώ πέρα πρέπει να προσέξουμε αυτό. Κάνουμε ακριβώς αυτό, αρχείο, αποθήκευση ως, το ονομάζουμε my first page, τελεία, HTML. Όλα τα αρχεία, ωραία, και αποθήκευση στην επιφάνεια εργασίας. Λοιπόν, κλείνω προς το παρόν τον επεξεργαστή κειμένου, εσείς κρατήστε τον ανοιχτό, γιατί θα πάμε στο δεύτερο βήμα. My first page, ορίστε. Welcome to my first page. Αυτή είναι η δημιουργία της πρώτης ιστοσελίδας σας. Λοιπόν, το αφήνουμε εδώ.
συνεχίζουμε να έχουμε ανοιχτό το σημειωματάριο, έτσι. Αυτό είναι το δεύτερο βήμα, δηλαδή συμπληρώνουμε κάτω από το Welcome to my first page, πατάμε ένα Enter και γράφουμε Making web page is fun, 5 κενά and easy. Το κάνουμε αποθήκευση. Έτσι. Και κάνουμε μια ανανέωση στον περιηγητή μας. Βλέπουμε ότι δεν έχει αλλάξει σειρά όπως κάναμε εμείς και ούτε έχει πάρει τα κενά. Αυτό συμβαίνει γιατί για κάθε τι που θέλουμε να κάνουμε υπάρχει μια εντολή, ένας κώδικας που πρέπει να βάλουμε, έτσι. Επομένως πάμε στο τρίτο βήμα. Πληκτρολογούμε μπροστά από το Welcome to my first page, ανοίγουμε, H1 κλείνουμε και με την ετικέτα κλεισίματος πάλι το ίδιο, σημαίνει header, το οποίο αυτό θα μας επιτρέψει το κομμάτι αυτού του κειμένου Welcome to my first page να είναι κεφαλίδα. Αλλάζουμε γραμματοσυρά, έχουμε σαν βάση αυτό. Τέλος πάντων, έχουμε σαν βάση αυτό. Η αλλαγή που κάνουμε είναι ετικέτα ανοίγματος, π. Τα κενά συμβολίζονται με αυτό, με αυτή την εντολή. Άρα θέλουμε να βάλουμε 5 κενά, 5 φορές αυτή την εντολή. Βάζουμε την ετικέτα strong για να είναι το and easy πιο έντονο και κλείνουμε με αυτή την ετικέτα. Δείτε πώς το κάνω για να μπορέσετε να το κάνετε κι εσείς. Κάνουμε αποθήκευση, όχι αποθήκευση ως, εγώ το κάνω αποθήκευση ως γιατί το έχω βήμα προς βήμα και έχω ξεχωριστά αρχεία txt και το κάνω αντικατάσταση στην ουσία. Εσείς θα κάνετε αποθήκευση. Και με μία ανανέωση βλέπουμε πόσο πιο διαφορετική και εμφανίσιμη έγινε. Ωραία. Πάμε στο τέταρτο βήμα. Κάτσε να κλείσουμε αυτά. Και ο λόγος που τα έχω έτσι έτοιμα είναι για να μην τρώω χρόνο και τα γράφω και τα ξαναγράφω. Τα έχω ήδη ετοιμάσει από πριν. Λοιπόν, εδώ πέρα πάνω καλό θα ήταν να φαίνεται HTML Basic for Fun and Profit. Λοιπόν, η επόμενη εντολή που θα δούμε σε σχέση με το βήμα 3 είναι αυτή. Λοιπόν, κάτω από το HTML πατάμε Enter και πληκτρολογούμε αυτή την εντολή. Ανοίγουμε Head, ανοίγουμε Title, κλείνουμε HTML Basic for Fun and Profit, κλείνουμε το Title με αυτό εδώ πέρα και ξανά Head. Επομένως, κάνουμε αποθήκευση, ξαναλέω όχι αποθήκευση ως για σας, αποθήκευση και με μία ανανέωση βλέπουμε ότι εδώ πέρα πάνω η ονομασία που θα έχει η σελίδα μας είναι HTML Basic for Fun and Profit. Λοιπόν, αυτά για αρχή με τον κώδικα HTML. Δηλαδή, αν μάθεις 10 βασικές εντολές, μπορείς με ένα αρχείο TXT να κάνεις αρκετά πράγματα. Το οποίο θα σας το βάλω αυτό το αρχείο HTML, αυτό με τους κώδικες, ό,τι περιέχει. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνετε εσείς, τα κλείνουμε όλα, γιατί τώρα θα πάμε να κάνουμε αυτό το πραγματάκι όλο στο Dreamweaver, για να δούμε, έτσι, γιατί στην ουσία το Dreamweaver είναι ένας επεξεργαστής HTML, έτσι. Καταρχάς, ας το κλείσουμε αυτό.
Θα σας βάλω ένα link κάτω από το βίντεο, το οποίο θα κατεβάσετε, είναι αυτό. Θα σας το βάλω κατευθείαν να κατεβαίνει σαν hyperlink. Είναι το αρχείο lesson, έτσι, το οποίο κάνουμε ένα extract στην επιφάνεια εργασίας και έχουμε το φάκελο lesson. Είναι τα μαθήματα ένα-ένα πώς θα ακολουθήσουμε με τη σειρά. Τα έχω φτιάξει έτσι ώστε να είναι πανεύκολα. Πιο εύκολα δεν νομίζω να γίνεται. Πάμε, ανοίγουμε το Dreamweaver. Θα σας βάλω και ένα link να κατεβάσετε το Dreamweaver κρακαρισμένο. Σε ένα άλλο βίντεο tutorial θα έχω πώς να το εγκαταστήσετε, αλλά και είναι πάρα πολύ εύκολο. Πιστεύω ότι κάποιος που γνωρίζει 5 πράγματα δεν θα δυσκολευτεί. Λοιπόν, ανοίγουμε το Dreamweaver, επιλέγουμε File, New, πρώτη καρτέλα, Blank Page, HTML None. Κάνουμε Create. Πάμε στην προβολή κώδικα. Λοιπόν, να πούμε δύο πράγματα για την HTML. Κώδικας, split, που είναι κώδικας και να βλέπεις τι φτιάχνει στη σελίδα, και design, είναι ακριβώς πώς φαίνεται στη σελίδα. Τα υπόλοιπα θα τα μάθουμε με τον καιρό, αν και πάνω κάτω είναι γνωστά. Λοιπόν, το καλό είναι ότι το Dreamweaver μας παρέχει έτοιμο τον κώδικα, δηλαδή κατευθείαν να γράψουμε το περιεχόμενο. Και πάμε να το κάνουμε. Ήδη μας το έχει έτοιμα στο body. Πληκτρολογούμε ένα enter. Ωραία. Και γράφουμε Welcome to my second page. Κάνουμε ένα refresh. Πάμε στο design και να το. Δεν χρειάζεται να γράψουμε κανένα κώδικα. Θα δούμε ακόμα καλύτερα γιατί αυτό τα έχει όλα αυτοματοποιημένα, έτσι. Λοιπόν, μετακινούμε την εντοδρομέα στην αρχή του welcome, έτσι, και πληκτρολογούμε το σύμβολο αυτό. Κατευθείαν το Dreamweaver μας έβγαλε μία αυτόματα αναπτυσσόμενη λίστα με συμβατά στοιχεία κώδικα. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό υπόδειξη κώδικα του Dreamweaver. Όταν ενεργοποιείται η υπόδειξη κώδικα, παρέχει μια αναπτυσσόμενη λίστα με στοιχεία HTML, CSS, JavaScript, έτσι, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Επομένως, πάμε. Κάνουμε διπλό κλικ στο H1, δηλαδή το header, εδώ. Πάμε στο τέλος. Και κλείνουμε. Βασικά δεν κλείνουμε έτσι. Κλείνουμε έτσι. Και κάνουμε ένα refresh και βλέπουμε στο design την κεφαλίδα. Τι κάναμε λάθος. Δεν το κλείσαμε. Μάλιστα. Welcome to my second page. Πάμε στην εντολή split για να βλέπουμε τι κάνουμε. Έτσι. Να βλέπουμε πού είμαστε και με μια ανανέωση να το βλέπουμε και στο site μας. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πατάμε Enter. Ετικέτα ανοίγματος P. Ωραία. Εντάξει. Και πληκτρολογούμε
making web page in Dreamweaver is even more fun. Ωραία. Δώσουμε και ένα θαυμαστικό και κλείνουμε την... Το κλείνουμε κατευθείαν, μπαίνει μόνη της η ετικέτα, κάνουμε ένα refresh και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να γράψουμε τίποτα από όλο αυτόν τον κώδικα, ακόμα και τις ετικέτες ανοίγματος, κλεισίματος μας παρέχει έτοιμες. Λοιπόν, δεν πιστεύω να κουραστεί κατά πληκτρολόγηση, γιατί πόσο εύκολο είναι λοιπόν. Πάμε να επιλέξουμε τη λέξη more. Στο Property Inspector είναι αυτό εδώ πέρα, κάτω. Ωραία. Κάνουμε κλικ στο κουμπί Bold και πλάγια. Κατευθείαν βάζει τις ετικέτες και το έχουμε έτοιμο. Οποιαδήποτε αλλαγή θέλουμε να κάνουμε από το Property Inspector μπορούμε να την κάνουμε έτσι. Θα δούμε πόσο χρήσιμη είναι αυτή να χρησιμοποιούμε και HTML και CSS στο μέλλον. Δηλαδή με δύο απλά βηματάκια στην ουσία κάναμε μια σελίδα. Πάμε στο πάνω μέρος εδώ πέρα για να αλλάξουμε το πώς θα φαίνεται η ιστοσελίδα μας και γράφουμε HTML Basic Page 2. Πατάμε ένα Enter. Έχει αλλάξει εδώ πέρα ο τίτλος, τον έχει βάλει ήδη μόνος του. Δηλαδή στην ουσία και σε design να το είχαμε, πάλι θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Λοιπόν, πάμε File, Save. Δεν το αφήνουμε untitled, γράφουμε Second Page. Second Page, έτσι. Επιφάνεια εργασίας, αποθήκευση. Πάμε να δούμε. Είναι πιο όμορφο, μόνο που εδώ πέρα κουραστήκαμε παραπάνω και εδώ πέρα απλά γράψαμε αυτό και αυτό και έκανα μια μορφοποίηση σε αυτό, στο more. Άρα είδαμε ότι το Dreamweaver είναι σε επεξεργαστή HTML, το οποίο μας βοηθάει πάρα πολύ, δηλαδή στην ουσία μας λύνει τα χέρια, έτσι, και βλέπουμε και εδώ πέρα τον τίτλο που έχει αλλάξει. Λοιπόν, αφού το είδαμε και στο browser, έτσι, εγώ θα σας δώσω και κάποιους κώδικες της HTML, κάποιες ετικέτες με περιγραφές, αν και δεν θα σας είναι πολύ χρήσιμες, αλλά καλό θα είναι να τα έχετε, έτσι να τα μελετήσετε. Αυτά για το πρώτο μάθημα, πιστεύω πως θα είναι σχετικά εύκολο. Οποιαδήποτε απορία έχετε μπορείτε να μου στείλετε mail ή να μου γράψετε κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, το πρώτο βήμα που έχουμε να κάνουμε είναι να κατεβάσουμε το πρώτο link με το lessons. Ωραία. Και το δεύτερο είναι να είμαστε συγκεντρωμένοι. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Ευχαριστώ πολύ.